Γεια παιδιά, Captain Devil εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα διαφορετικό παιχνίδι. Θα παίξουμε το Five Nights at Freddy's 4, είναι πολύ τρομακτικό. Όπως βλέπετε εδώ πέρα δεξιά έχω αλλάξει το mod design, δεν έχω βάλει φωτογραφία του Minecraft. Και πάμε να ξεκινήσουμε new game. Είπα πρώτα να σας ρωτήσω, αλλά αφού το κατέβασα είπα ok, θα το κάνω αυτό το βιντεάκι, why not. Και την μεταξύ τώρα είναι και βράδυ. Οπότε ναι, ξέρω εγώ, έχω δει αρκετούς YouTuber που παίζανε. Για παράδειγμα ήταν ο 2G που έπαιζε. Πώς γυρνάω πίσω? Κάπως γυρνούσα πίσω, αλλά όταν είδα το 2G το έχω ξεχάσει τελείως. Έχει και πίσω, αλλά δεν θυμάμαι πως. Ναι. Οκ. Εδώ δεν χρειάζεται τόσο να πηγαίνεις, ξέρω εγώ. Και είδα ένα βιντεάκι, ξέρω εγώ. Ελπίζω να μην τρομάξουμε. Μία η ώρα. Και ακόμα δεν έχει εμφανιστεί το τέρας. What the fuck. Και συνεχώς πρέπει να κάνεις το πράγμα, ξέρω εγώ, να γυρνάς πίσω. Να βλέπεις, ξέρω εγώ. Είδα που το έπαιζε ο 2J και κάποιοι άλλοι. Μάνα μου. Είχα το 2 παλιά, το 2 δεν είναι τόσο τρομακτικό. Και δεν κατεβάζω το 4, έτσι για να έχουμε 100% τρόπο. Να τρομάξουμε καλά, ξέρω εγώ. Και βλέπω ότι το κανάλι... Ναι, έχω ένα συνδρομητή, τώρα δεν ξέρω αν πανέβηκα. Τρέχα ρε! Μάνα μου θα γυρίσει και εδώ, οκ. Είναι πρώτη νύχτα, αλλά δεν βλέπω, δεν νομίζω να έχει κάτι. Τρέχω. Ξέρω εγώ, είναι ένα μικρό παιδάκι σε αυτό το παιχνίδι, τα δικιά μου ιστορία, που απλά είναι στο δωμάτιό του και βλέπει αν σε αυτό το χαμημένο τέρας. Τσα. Εγώ στη θέση του, ξέρω εγώ, θα πήγαινα κάτω το σκεπάσμα. Πραγματικά τώρα. Ένα ρομπότ. Οκ. Φάκ, ακόμα είναι 2 η ώρα. 2 Το κάνουμε μέχρι να εμφανιστεί το 4 και το 5. Παιδιά μου τρομάξει όταν πεταχτώ και κάνω θόρυβο. I'm sorry but δεν φταίω εγώ. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω αν ακούγομαι, έχω μακριά το κινητό. Σκύλος. Μάνα μου. OMG. Να πάω. Γαμώ το... Για να βγάλω αυτό το βίντεο μου σε φάση... Γουάει να το βγάλω, γιατί να το βγάλω εγώ. Πραγματικά τώρα... Μάνα μου. Δεν θέλω να τελειώσει το βίντεο τώρα, πραγματικά τώρα. Τώρα! Έχει και ένα σκύλο εδώ πέρα. Κουλέ. Είμαι σε φάση, ξέρω εγώ, γιατί να μου συμβαίνει σε μένα αυτό το πράγμα.
Σκάστε. Μάνα μου. Δεν περνάνε και τα λεπτά ρε φίλε. Λοιπόν, αρχαία για να περάσουμε το πρώτο night, ξέρω εγώ που να περάσουν άλλες. Το είδα. Μαλάκα κάπου θα φανεί τώρα. Ευτυχώς δεν φοράω ακουστικά. Five Nights. Όχι. Μάνα μου. Μαλάκα. Ακούω βήματα. Θα εμφανιστεί. Πάνε 6. Μαλάκα. Δεν περνάει η γαμμένη ώρα. Το κινητό μου από μακριά, ξέρω εγώ. Δεν περνάει η γαμμένη ώρα, φίλε. Δεν περνάει. Επιτέλους. Ω μάνα μου. Επιτέλους είναι 6. Περάσαμε το πρώτο. Το χ. Εδώ δεν ξέρω τι να κάνει. Για ποιος τρόμαξε. Οκ. Αυτό δεν το έχω καταλάβει. Πραγματικά μου θέλετε επειδή το horror game να είναι 15 λεπτά. Φάτε σκατά να πούμε. Θα το αφήσω ανοιχτό. Νομίζω άμα το έχεις κλειστό μπορεί να πεταχτεί κανένα. Σίγουρα αυτό το βλαμμένο το αρκουδάκι που κάθεται και σκητάει επίμονα. Σε κοιτάω τώρα, Για μένα δευτερόλεπτα άντε περάσει. Βγήκα τώρα. Και νομίζω ότι κάποιος φάει στο αρκουδάκι θα έρθει κοντά σου. Στο ένα δευτερόλεπτο, από εκεί, θα έρθει κοντά σου. Δεν ξέρω όμως άμα κάνει θόρυβο. Και δεν παίζει να ακούγουμε γιατί το έχω μακριά ακόμα. Δεν μιλάω γιατί θέλω να δω τι ακριβώς θα γίνει. Ανυπομονώ. 4, 3, 2, 1. Τι είναι is too bad. Ναι. Λοιπόν. Δεν ξέρω μα θέλω να συνεχίσω το Night 2. Περίμενε. Κλείσε. Ναι. Δεν ξέρω άμα θέλω να το συνεχίσω. Ναι. Ναι. Οκ. Κοιτάξτε. Θέλω να μου γράψετε κάτι στα σχόλια. Αν θέλετε να συνεχίσω αυτή τη σειρά. Προσέξτε τι θα απαντήσετε. Γιατί χαίρομαι και λίγο με το Five Nights. Κοιτάξτε, την πρώτη νύχτα δεν γίνεται τίποτα. Έχω ακούσει ότι τη δεύτερη μπορεί να εμφανιστεί το τέρας, ξέρω εγώ. Άρα το πολύ να βαριέστε εσείς. Οπα, τι έκανα. Πώς θα το χαλάσω. Αν πάτησα το continue. Ναι, τέλος πάντων. Υπήρχαν κάποια σημεία που βλέπετε το Freddy. Που άραγε ξέρω από την πόρτα. Λοιπόν, είναι το Five Nights at Freddy's demo από το παιχνίδι. Όπως είπαμε το 2 δεν είναι τόσο τρομακτικό. Το 4 είναι 100% τρομακτικό. Το 3 δεν το έχω παίξει. Αλλά από ό,τι είδα στις φωτογραφίες δεν ήταν τόσο.
Ναι. Και ναι, θέλω να μου πείτε άμα θέλετε να συνεχίσω με τη σειρά. Θα κάνω και ένα βιντεάκι με το Clash of Clans, καινούργιο game. Τώρα σειρά έχει το Geometry Dash κανονικά και μετά το Clash of Clans. Θα κάνω πρώτα το Geometry Dash και μετά το Clash of Clans, όπως κανονικά είπα. Ναι, γιατί έτσι πρέπει να γίνει. Και ναι. Ναι, οκ. Αυτό ήταν το επεισόδιο. Μας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.